αυτό είναι ένα εκπληκτικό παιχνίδι που δεν έχουμε παίξει ακόμα. Αλλά όπως βλέπετε, μόνο και μόνο από το box cover μπορείτε να δείτε ότι πρόκειται για πολύ σημαντική δουλειά. Μιλάμε για gaming έτσι τώρα, όχι μαλακίες. Το καλύτερο παιχνίδι στην ιστορία. Πολλοί θεωρούν. Ο τυπάς που μας το πούλησε είπε ότι αυτό είναι παιχνίδι για πολλά ναρκωτικά. Και εμείς είμαστε για πολλά ναρκωτικά, οπότε. Πρέπει να είσαι μεθυσμένος για να παίξεις. Οπότε, Αλέκο, θα τα ανοίξεις? Ποιος θα φέρει Jack Dog? Απλά ανοίξε το κουτί. Ό,τι θέλω θα κάνω εγώ. Με τα νύχια σου. Εν τω μεταξύ, δεν μπορεί να ανοίξει ένα Ο κουτί. Αλέκος χαλάει το κουτί αυτό. Αλέκο, Παρακαλώ. Όχι, φίλε. νομίζω χρειάζονται όντως και τα δύο σου χέρια. Τι εννοείς? Αλέκο. Ότι η τελευταία φορά που κάποιος άνοιξε έτσι κουτί, πέθανε. Βλέπω το θάνατο σου. Στα 8 δεν θυμάμαι που είμαστε. Αργά και βασανιστικά. Μην χαλάς το κουτί, το θέλουμε. Τι εννοείς? Το θέλουμε. Εννοείται. Γιατί το θέλεις? Ίσως και αν μπόξω το κάνω από το κουτί. Και τώρα Αν θες την κάμερα. Στην κάμερα. Όχι έτσι, Αλέκο. Είναι η πρώτη φορά που κάνει unboxing ο Αλέκος. Φυσικά. Και η τελευταία που δεν Ωραία, βγάλτε το, έχουν δει Όχι. αυτό. Κάστορες Γιατί? και ποντίκια. Και ποντίκια, Ποιο είναι το παιχνίδι, περίμενα. Αμίγκο λέει πάνω, τι εννοείς? Είναι του. Εδώ βλέπουμε. Τι είναι αυτό? Όντως. Τι παίζουμε, ρε μαλάκα? Σημειώνεις πόντι. Τι είναι αυτό? Κλούντο είναι. Παίζουμε. Σουντόκου είναι αυτό. Το συντόκου δεν είναι έτσι, Αλέκο. Τι λες ρε ηλίθι? Δεν είναι έτσι το συντόκου. Έτσι είναι, λέγα τετραγωνάκια. Απλά είναι, ξέρω εγώ. Ας το κάτω και βγάλε. Όχι, κάρτες. Το επόμενο Yu-Gi-Oh! Το προηγούμενο. Δείξτε λίγο τις κάρτες, ρε Αλέκο. Έλα, μην είσαι γεύση. Έχουμε πολύ ωραίες Σε παρακάτω. πακεταρισμένες. Καλησπέρα. Καλά, Έχουμε το φίλο μας το ποντικό. Sorry. Έναν ακόμη ποντικό. Γίνονται λίγο πιο. Γιατί Έναν ακόμη ποντικό. Αυτός είναι άλλος ποντικός. έχουν και νούμερα πάνω. Πόσο την έχει ο καθένα? Δεν πάει έτσι, Αλέκο. Πολλοί την έχουν 9. Τιμή τι εννοεί, τιμή. Ίντσες είναι αυτά που βλέπετε, απλά για να ξέρετε. Ναι, όπα, καστοράκι. Ωραία, εντάξει, δείξε και τι άλλο έχει μέσα στο κουτί. Νανόμετρα είναι. Τι είναι? Νανόμετρα. Και αυτά είναι οι κάστορες. Αυτό πώς ανοίγει? Λοιπόν, επειδή ο Αλέκος είναι χαζός, Τι είναι? έχουμε και αυτό εδώ που είναι το manual. Δεν σε ενδιαφέρουν όμως τα manual. Τα αυτό έχει manual budget. είναι overrated. Τα μάγια. Αυτό είναι 0. Τώρα δεν ξέρω τι εννοεί με το είναι 0. Αυτός είναι 1. Εντάξει. Manual είναι Μία για ίντσα τους, πόσα για κάψα τους είναι? αδύναμους. 2 κόμμα κάτι. Όχι, 1,5 κόμμα κάτι. Ακόμα χειρότερα. 1,5 κόμμα κάτι. Από ό,τι βλέπετε ο Κάστορας δεν. Ο Κάστορας Οι δεν. κάστορες δεν. Δικιά μου. Οι Κάστορας δεν. Καλά, εντάξει. 6 παιδιά, πάμε σε σοβαρά. Καλά, εντάξει. Ωραία. Εφτά. Θα σας πούμε τη γνώμη μας για το παιχνίδι αφού τελειώσουμε. Το παιχνίδι. 8, κοίτα, 8 ποντικός. Φιλέ. Από 8 και πάνω είσαι ποντικός και έτσι. Και πάμε πάλι 0. Ωραία. Αυτό ήταν το παιχνίδι. Το review, το unboxing τέλος πάντων. Πολύ premium η όλη φάση. Πόντι αναπαρτίδα, πόντι.